Καινούριος. Έβαλα light trap και μου έχει βγάλει παγίδες ποτός. Καλησπέρα. Είμαστε η MDC, είμαι ο Κωνσταντίνος, είναι ο Αντώνης, είμαι ο Κωνσταντίνος. Τι πάθαινε ο Βόισκα. Είναι το άγχος της δημοσιότητας. Εσύ μου την έμαθες αυτή τη μαλακία με την κατάψυξη. Σου είπα βάλει την για 10 με 15 μετά λεπτά. βάλα 10 λεπτά, αλλά έφυγα μετά από 10 λεπτά. Άρα είναι μία μέρα μέσα. Ναι, από χτες είναι. Δεν είναι χάσλα. Δηλαδή είναι χάσλα. Grind γρήγορα λεφτάκια, με κόλπα. Φρένα ένα θέμα με το κερατό σου, το αφημίζω δεν ξέρεις απ' έξω. Είναι χάσλα. Χάσλα. Και με είχε αφήσει ένα γυμναστής τέλος πάντων. Πονεμένη ιστορία τρίτη ηλικίου γιατί είχα έρθει εδώ στο Σαντορίνη. Πού ήταν μέσα από γυμναστική. Εσύ είσαι όντως χάσλα. Έχω μείνει στη γυμναστική. Τη ζωή του. Παρένθεση. Ο Light είναι αυτός. Ο μελάχρινος. Βγάζει και λάμπες. Εγώ τραγουδιστή ήθελα. Ναι, οκ. Κάνω τι θέλω να σου φάξει το αμάξι θέλουν, φίλε, αλλά κάπου με μέτρο. Ναι, και τόσο τα τραγούδια του επιχειρεί σωστά και σε άλλα πράγματα. Έχει φτιάξει δικό του γυμναστήριο, δικό του κουρίο δηλαδή. Το λόγο γιατί ερωτεύτηκε και έκανε και πρόταση δικιά του και οπότε έχει πάει να πάει πιο πολύ σαν πρότυπο. Γυμναστηριακός, δεν πίνω, δεν καπνίζω, δουλεύω, business. Ναι, οκ. Το πουρο θα το κάνω. Εγώ τώρα να κάνω εγώ το δικό μου. Κάνω, περίμενε. Πατάω τη Δευτέρα, ξέρω γκαζιά, φεύγω. Πού είναι το smart. Το smart πού είναι.